χώρο, τι. Μου είναι κάτι ακόμα που είσαι. Κάνω όλα αυτά, τα χαράκια θέλω. Το μαγαζί δεν δουλεύει. Τώρα η Χαρούλα τα κάνει, τη Μαρχίνα. Το Πασόκ, να φύγει το Πασόκ. Και πού θα πάει? Θα πάει στο Γιάλο εκεί που ήρθε. Και ο ένας μαλάκας και ο άλλος μαλάκας. 500 ευρώ στο stream και είναι τα δίνω ακόμα. Εσύ Πασόκ να ψηφίσεις. Δεν ψήφισε εγώ Πασόκ. Ούτε τον είμαι να ψηφίζω ούτε και τον άλλο. Κανένα. Γιατί είναι αυτό που ψηφίζω που δουλεύω και χαμήλωμαι. Είναι ο κάματο. Από εδώ και από εκεί. Εσύ πολλά χρόνια έχεις πολλά λεπτά έχεις. Θα βάλεις τον κόλλο σε κάτι μαζί. Πού στις κολλάει η κόλλη. Η κολλάει να ψηφίσει, θα του βάλεις εσύ. Φέρετε δύο ενίκια, φέρετε δύο ενίκια. Λεφτά ρε, σου Πασοξίδης. Τώρα τα πήγε, πάμε τα πήγε. Ο ένας πληρώνει, ο άλλος πληρώνει. Έλα δούμε και παίρνω σύνταξη το γάτο. Άκουσε και δεν πάει. Ναι σου είναι κι αυτός. Τι δεν κοιτάξεις, εγώ δεν το μεροκάματο. Εσύ δεν σύνταξη θα παίρνεις, εγώ δεν το κάνω το κάνω. Με συγχωρείτε, σκόνω τα πόδια και τα παίρνω. Κάμε σε οίκα εγώ.